Ένα ποτήρι ζάχαρη. Ολόκληρο θα το ρίξω. Ναι. Ωραία. Βάλ' το. Ολόκληρο. Όλο, ναι. Ένα ποτήρι λάδι. Μπράβο. Ανακάτευε εσύ. Ωραία είναι. Ωραίο. Ω, μυρίζει τέλεια. Αλήθεια. Μυρίζει το λίγο. Ένα ποτήρι πορτοκάλι. Το βάλεις. Το ρίξω. Έλα, το ρίχνω εγώ, εσύ ανακάτευε. Χαλάλας. Ρίξεις. Ναι. Σιγά σιγά από χαμηλά. Ένας. Βάλ' το. Όλο. Ναι. Ναι. Βάλτε όλες. Σκλαβενίτης λέει αυτές. Στο Σκλαβενίτη πήγαμε. Α, ναι. Κυριάκο, ανακάτεψε, πάρε ένα κουτάλι. Γιατί πρέπει να ανακατεύω δύο πράγματα Έλα, που δεν θα γίνουν τίποτα. ανακάτεψε το να πάει παντού. Πάντως μυρίζει τώρα ωραία. Τι να Και να μυρίσει. προτιμώ. Ένα κουτάλι της σούπας. τώρα θα είναι κάνουμε μπροστά μου. σόδα. Ανακάτευε να πάει παντού. Ρίξα. Να πάει παντού. Έλα. Ανακάτευε. Κανέλα βάζω τώρα. Ναι, κανέλα. Wow, έγινε πολύ. Καλά, εντάξει, τώρα είναι ωραία. Κάπως. Ωραία. Λίγο γαρίφαλο. Α, το γαριφόλο μυρίζει τέλεια. Έλα, Wow. εντάξει. Έχα πολύ. Άντε, έλα να βάλουμε και μια βαλίνια. Πάρτε το κουτάλι από εδώ, δεν μπορώ έτσι. Να μυρίσω, να τη μυρίσω. Να το φάω. Να το φάω. Που έπεσε εκεί. Ανακάτευε. Να πάει παντού. Να δούμε αυτή η πίτα θα είναι ωραία. Ελπίζω να είναι σαν την κατασκευαστή πίτα. Γιατί έβαλες λάδι. Για να μην κολλήσει. Ελαιόλαδο να ξέρετε. Σαν την πίτα του κατασκευαστή. Ποιανού κατασκευαστή. Να πείτε κατασκευαστές πλυντηρίων συνιστούν σκύπ. Ω! Πολύ ωραία την έκανες. Να πάρω μία. Όχι. Είναι τέλειο. Φάει. Τι να σου πω. Έλα. Μα όχι τόσο πολύ ρε. Δεν είχε γίνει.